Ανεβαίνεις στη σκηνή και όλα λάμπουν. Να καλωσορίζεις στη ζωή σου κάθε καινούργια έμπνευση. Ο Elvis Presley, κάθε φορά που έκανε ένα καινούριο show, είχε την αγωνία ότι εμφανιζόταν ξανά σε ένα καινούριο κοινό, σε κόσμο που δεν ήξερε και ότι έπρεπε να τον ξανακερδίσει. Ετοιμασίες για άλλο ένα show στη ζωή μου. Δεν τα έχω μετρήσει, αλλά μπορεί να έχω κάνει πάνω από 100 διαφορετικά. Και όλα έχουν το ίδιο κοινό πράγμα. Άγχος, κούραση, στρες, μέχρι να έρθει η μέρα της πρεμιέρας που μετά τα ξεχνάς όλα και απλά απολαμβάνεις τις βραδιές. Παιδιά, θέλετε να κάνουμε πρόβα? Ναι, καθόλου. Τι ψεύτες που είσαστε όλοι. Τι λες ρε, τι δεν έχεις τα χασάπικα? δεν τα έχω παίξει, τα έχω γραμμένα, αλλά δεν τα έπαιξα σήμερα για να δω. Τα χασαποτέτια πρέπει να είναι 8 λεπτά τουλάχιστον. Και τα 2 τραγούδια, άλλα 8, 16. Εντάξει. Και το 12, άλλα 4, 20. Μ' αρέσουν οι πρόβες, τρελαίνομαι για πρόβες. Μπορώ αύριο να έρθω από τις 7 η ώρα το πρωί άμα θέλετε για πρόβα. Γιατί επαλήτησα ψυχή και δεν πονάω. Ξέρω να αντέχω και να κλείνω μια πληγή. Όχι, μόνο τον τόνο. Άμα κάνεις αυτό το χάσα. Δώσ' μου ακόρτο. Γιατί δεν ξέρω να πω. Με τίποτα κλείσε και τον εκεί θα μπορώ να θα δεις τώρα που θα μπω. Γιατί δεν μπαίνω όμως πιο καλά μπαίνω από το άλλο. Άμα κάνεις φαίνεται ότι είναι ψεύτικο. Μόνο αυτό. Ναι, έλα Χριστίνα μου. I saw this new design, this shorter runway, bring the stage in, and it's not a good design in my eyes. Τι εννοείς μικρή τη σκηνή? You only have like 5 feet of runway. Which Όχι ρε παιδιά, είναι πάρα πολύ μικρός. Αφού τους είχαμε πει πόσο ακριβώς να είναι. now it's half cut. Μισό λεπτό ρε παιδί μου, ηρέμησε. Ένα λεπτό για να καταλάβω. Καταρχήν είναι εκεί οι άνθρωποι και δουλεύουν. Πες να σταματήσουμε. Δεν υπάρχει λόγο να το χτίζουμε, να το ξεχτίζουμε. Τι είναι το γεφύρι της Άρτας? Δεν υπάρχει σχέδιο ρε παιδί μου. Όχι, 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 να μην κάνουν τίποτα, τίποτα απολύτως. Θα έρθω κι εγώ σε λίγο. Γιάννη, δεν είναι δυνατόν να χτίζουμε, να ξεχτίζουμε. Δεν έχουμε χρόνο, Γιάννη, σε παρακαλώ. Για 10 χορευτές και για την Άννα και το Σάκη είναι λάθος αυτό το size. Ποιο είναι μικρό, αυτό εδώ το φαρδό? Όχι, το βάθος πίσω. Αυτό εδώ πέρα έπρεπε να έρθει εδώ. Έχουμε αυτό το φαντάζι οι Έλληνες. Αργούμε, αλλά τα κάνουμε όλα τέλεια. Και με πάθος. Τα χάπια μου! Ναι! Θα τρελαθώ αυτές τις μέρες, θα τρελάνω και τους φίλους μου. Πάω για αυτοκτονία. Κυρίες και κύριοι, όπως καταλάβατε, είμαστε στο αεροδρόμιο και η Άννα Βύση θα παραλάβει την χορογράφο του φετινού σοου Βύση Ρουβάς Face to Face, Marguerite Derricks. Και ο Θεός βοηθός. I had never heard of Anna Visi before, so I YouTubed her and I was like, wow, she's, you know, pretty big stuff. And then I asked all my gay friends in Los Angeles about her, and they all had all of her CDs. The instant I looked at Anna and shook her hand, I just was in love. Welcome to Greece, Marguerite! Stay away! Can you do this move? I can. Yeah! Έχουμε θέμα. Ποιο? Πού θα τη βάλουμε να κάνει χορογραφίες? No way. Έγινε ένας πανικός. Η Άννα πήγε στο αεροδρόμιο να πάρει τη Marguerite και εκείνη τη στιγμή ήρθαν να μου πούν ότι το μέρος που βρήκαμε για τις πρόβες ακυρώθηκε. Υπάρχει κανένα ξενοδοχείο που έχει ένα ballroom που μπορούμε να κάνουμε rent για 2 εβδομάδες? Και εκεί την πατήσαμε. Πότε πιστεύεις θα είναι τελειωμένο τη σκηνή?
σκηνή 4 μέρες είναι έτοιμη. 4 μέρες όλα τελειωμένα. Από πάνω δεν ξέρω, από κάτω εμάς αναβατούν και τέτοια. Από πάνω δεν... Πήραμε τηλέφωνο, γυμναστήρια παντού και στο τέλος βρήκαμε ένα πολύ ωραίο γυμναστήριο στη Γλυφάδα. Όταν ένας άνθρωπος έχει ταλέντο, αντίληψη και ευαισθησία, δεν χρειάζεται να μιλά τη γλώσσα σου για να συνεργαστείς μαζί του. Η Marguerite δούλεψε με πολλούς καλλιτέχνες στη ζωή της από διάφορες χώρες του κόσμου. Με έκανε όμως πραγματικά να νιώσω πόσο πολύ αγάπησε την Ελλάδα και την ελληνική μουσική. Με τον τρόπο ακριβώς που δούλεψε, με τον τρόπο που αφοσιώθηκε και διασκέδασε την κάθε τη στιγμή εδώ. I saw one thing. Passion. And I thought, these people have passion. Okay. No, I can't sleep. I had nylon 2:30 this morning. I'm up. I haven't slept. But all I could hear was, I have to get, I gotta get it out. Like, Αν και προτιμώ στη σκηνή να είμαι αυθόρμητη και να μην ακολουθώ συγκεκριμένα βήματα, κάποια τραγούδια μου κάθε χρόνο στα shows μου αποφασίζω να τα χορογραφήσω. Is our stage ready? Nah, wake me up when it is. Η σκηνή δεν τέλειωνε ποτέ. Σταματήστε το, σηκώστε το και μόλις τελειώσουν ξανασυνεχίσουμε. I wrote a 16-17 page treatment. And every time I go to do something, someone comes in the way and stops me from doing it. Και το μεγάλο το lift που είναι εκεί από τη μικρή σκηνή, το χάνουμε και αυτό. Χαίστηκα. Γιατί όλα θα πέσουν πάνω σε μένα. Μια θα το θέλαμε ένα μέτρο πιο ψηλό, μια ένα μέτρο πιο χαμηλό, μια στη μέση, 22 πόντους, 28 πόντους, 45. Μας είχε τρελάνει αυτή η σκηνή. We start the visual. Και βέβαια αυτός που έρχεται να πιει ένα ποτό, να ακούσει τη μουσική του και να δει το show, δεν μπορεί ο άνθρωπος να φανταστεί τι κόπος έχει γίνει, τι μηχανισμός έχει δουλέψει για να ανέβει ένα τέτοιο show. Και επιτέλους ήρθε η μέρα που η Marguerite και οι χορευτές ήρθαν στη σκηνή και η σκηνή ήταν τελειωμένη. Και από εκεί ξεκίνησε η τρέλα πριν το show. Είναι σαν να μου κόβονται οι μυς και μετά δεν μπορώ να σηκώσω το πόδι μου. Πρέπει να φάσεις σε τέτοιο, γιατρό. I know you're hurting, baby, but you need to get across the stage. You have to run. I'm sorry that you're sore. When I was a dancer, my knees were swollen every day of my life. I'm so sorry. Hold, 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 hold. No, hold, hold. Hold, hold, hold. Please, God, give me this girl. I want you to throw her. You're going like this. You can catch her. You're a man. It's a throw. Boom. No, step back. Step back. No, from there, toss her. Go, throw. Boom. I need a sound system that works. The music has to play from beginning to end. Okay, I quit. Dancers, come off the stage. We can't do it like this, guys. I quit. Και τρέχουμε όλοι από πίσω της να μην παραιτηθεί. Είχε τρελαθεί η γυναίκα. Αλλά τελικά, μια μέρα μου κλείνει το μάτι και μου λέει άσε, τα κάνω όλα αυτά για να τρέχουν όλοι από πίσω να τα ετοιμάσουν. Και θέλω όμως και λίγο τη γλύκα ανάμεσα. Αυτή δεν είναι η σουσία. Ναι, αυτό. Εγώ θέλω θα κάνει έτσι για το Ιταλιά.
Όχι, αυτό δεν μ' αρέσει, είναι ροζίζι. Τι κάνει? Ροζίζι. Τέτοια ρίζα, είναι ωραίο. Έχεις δίκιο, είναι ωραίο. Αν δεν βγάλω τα extensions όλα αυτά και θέλουμε να κάνουμε άλλο κούρεμα, δηλαδή να βγάλουμε αυτό για να δουλευτεί σωστά το πάνω και θα βάλουμε από εκεί πέρα τι extensions θα βάλω, σκούρα και θα μου τα βάψει. Είναι δικά μου αυτά τα μαλλιά. Τα πλήρωσα. Τρίχες. Παιδικό κόμπλεξ τα μαλλιά. Είχα πάρα πολύ σγουρά, πάρα πολύ όμως. Και στην υγρασία της Κύπρου ακόμα πιο σγουρά. Και τα αγοράκια τότε θέλανε κοριτσάκια με ίσια μαλλιά. Τραύμα. Μετά, όταν πρώτα άρχισα να τραγουδάω, έγινε το ατού μου και τα μαλλιά μου ήταν αυτό το curly, αυτό όσο είχα ακόμα μαλλιά. Το επόμενο reality μου θα λέγεται όσο έχω μαλλιά. Κιθάρες, πάρτε τα, μπράβο, και θα τελειώσουμε. Hello. Έλα μαμά. Έλα αγάπη μου, τι κάνεις? Καλά, τρώω πρωινό. Δεν μπορώ να φανταστείς τι κούραση τραβάω αυτές τις μέρες. Φαντάζομαι. Άγχος μάνα, άγχος. Τι άγχος, το άγχος για να ξεπεράσεις αγάπη μου, έτσι πάντα. Όχι εντάξει, να σου πω και η χορογράφος είναι πάρα πολύ καλή, η Μαργκερίτ. Το συνηθισμένο τηλεφώνημα με τη μαμά μου. Θέλει να μάθει τα πάντα. Κι εγώ όσο κουρασμένη κι αν είμαι, μου αρέσει να της τα λέω. Θέλουμε να κάνουμε κάτι πολύ πιο άνετο, πολύ πιο ελεύθερο σαν πρόγραμμα. Τελικά είναι η μόνη που με τον τρόπο της, την απλότητά της με καθησυχάζει. Πώς πάει η συνεργασία σας με το Σάκη? Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Με το Σάκη έχω δουλέψει, θυμάσαι πόσα χρόνια πριν? Πράγματα είναι σοβαρά πολύ. 13 νομίζω. 13. Μα επιτέλους κοίταμε για μια φορά μέσα στα μάτια. Ήσασταν ωραίο ζευγάρι τότε. Ήταν και έως και σεξι η συνεργασία μας. Φορούσε ένα πάρα πολύ αποκαλυπτικό φουστάνι, με ρίχνε κάτω. Πρέπει να ήμουνα και ψιλοερωτευμένη μαζί του. Αλλά και ποια δεν ήταν ερωτευμένη με το Ρουβά τότε? Σάκη! Είναι και ωραίο παλικάρι, ωραίος άντρας. Σ' ανήσιμος πολύ. Σ' αρέσει η μάνα ο Ρουβάς, Ναι, είναι ωραίος άντρας. Α, ωραία, μπράβο. Είναι. Το σοφάκι μου πότε έρχεται? Το σοφάκι έρχεται σε 2 μέρες. Το πίστευες στη Σοφία μια μέρα θα μου κάνει ρούχα? Δεν το φαντάζομαι, αλλά να το δούμε και τούτο. Όχι, πάντα ήταν καλή στο styling. Θυμάσαι που πιάνε τα ρούχα μου και έσχιζε ζεντά? Ναι. Και τράβουν τα μαλλιά μου. Η Σοφία ήρθε αυτή τη φορά για να δουλέψουμε μαζί πάνω στο styling. Πρόσεχε. Προσέχω, Σοφία. Σοφία, δεν έχεις μάθει να οδηγείς ακόμα, πώς να το εξηγήσεις. Έχω απορία. Δεν μπορώ, συγχύζομαι. Είναι η πρώτη φορά που συνεργάζομαι με την κόρη μου, καθαρά επαγγελματικά. Είμαι σίγουρη πως η συνεργασία θα πάει πάρα πολύ καλά. Απλά ελπίζω να βγάλουμε τη βδομάδα. Πώς έχεις βάψει έτσι τα μάτια σου, λερώθηκες? Τα άμαθες από πάνω? Μου έχεις μάθει ένα τρίκ για να σηκώνω την πληθαρίδα και νομίζω ότι δεν το έχω μάθει καλά. Στα πέρατα του κόσμου, ποιος στην άκρη της γης κάνει ο πόνος ο δικός μου. Δεν ένιωσε κανείς. Γιατί όταν τραγουδάς και δεν αλλάζεις τη φωνή σου? Δεν την αλλάζω, είμαι κρυωμένος.
Πάνε τα έχει γκέντς. Τέλος πάντων. Μπρουκλίν, έλα από εδώ για να κάτσω. Από εδώ, άκουσα σκυλάδικα το κορίτσι. Εδώ είμαστε, Αχ, παιδιά δεν αντέχω άλλο. Πόσα χρόνια σε ξέρω τη φωνή. Κλείσαμε σχεδόν μια δεκαετία. Και ακόμα δεν έχει μάθει να μου λέει τα τραγούδια στο αυτή. Σοβαρά. Δεν μου λέει ποτέ. Το πιστεύεις αυτό? 5 η ώρα, ας πούμε. Αν το πιστεύω. Δεν σου λέω εγώ τα τραγούδια. Σήμερα είσαι όμορφος πολύ. Έκανες σεξ. Πώς θα κάνουμε πρόβα, δεν έχουμε το πρόγραμμα. Αλλά εγώ τα έχω εδώ πέρα σε φωτογραφίες. Μα τι τάξη φωτογραφίες, Γιάννη, και εγώ τι θα έχω μπροστά μου, δηλαδή να κοιτάω. Έχω τόσες πολλές φορές τυπώσει αυτό το πρόγραμμα, δεν υπάρχει πουθενά στο σπίτι μου. Κάθε χρόνο θέλω να λένε η Βύση είναι καλύτερη φέτος, είναι πιο γυμνασμένη, είναι ξέρω εγώ αδύνατη. Είναι ένα άγχος αυτό. Πάμε! Δεν θέλω να τραγουδάς, θέλω να έρθεις μαζί μου στην Νέα Υόρκη και να κάνουμε παρέα, να με προσέχεις, να μου μαγειρεύεις. Ναι. Και να... Αυτά. Απόγευμα Κυριακής και εμείς εδώ στην ίδια κουζίνα, η ίδια παρέα εδώ και 10 χρόνια περίπου. Να βρούμε τα τραγούδια, να τα δέσουμε, να βολεύουν οι τόνοι. Για δώσε βρε Αρκέλε να πούμε πρόγραμμα. Τι σε κατηγορίες τώρα? Ναι, εσύ τα έχεις. Το πρόγραμμα του στο κανονικού τα έχεις. Ωραία οργανωμένοι ήρθατε έτσι. Εγώ τα έχω βγάλει φωτογραφίες για να τα έχω... Πρέπει πώς θα κάνουμε πρόβα, δεν έχουμε το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα του μαγαζιού? Ναι. Το έχουμε. Πού είναι το? Το έχω δει φωτογραφίες. Δώσ' το Αρκέλε το πρόγραμμα του μαγαζιού. Μα τι τάξη φωτογραφίες, Γιάννη, και εγώ τι θα έχω μπροστά μου, δηλαδή, να κοιτάω. Sorry ρε παιδιά, αλλά είμαι και εγώ κουρασμένη, δηλαδή, κάνουμε λαϊκό πρόγραμμα. Ο καθένας σας κάνει και αυτός αυτό που πρέπει να κάνει. Περιμένω τώρα το άλλο δεν τυπώνει να πούμε. Δεν μπορώ να σκέφτομαι τι να πω αν δεν έχω μπροστά μου το πρόγραμμα. Έχεις δίκιο, ναι. Πρώτα παιδιά, έχω κουραστεί. Έχω κουραστεί από όλα τα... Ξέρεις πόσα πράγματα κάνω. Θες να το κάνουμε άλλη στιγμή, Ανά? Τι άλλη στιγμή, όχι, δεν μπορεί να έχω άλλη στιγμή να το κάνω. Μια σειρά θέλω. Δεν μπορώ να σκεφτώ πού να βάλω τι αν δεν το έχω. Έχουμε, δεν με αγαπάς. Το σε χρειάζομαι, καταρχήν το βγάλαμε τέλειος. Έλα ρε Γιάννη, προσπαθώ να κάνω ένα λαϊκό, καλό, να κρατήσουμε τον κόσμο. Θα το τυπώσεις τελικά ή όχι, πώς το βλέπεις? Για την προετοιμασία αυτού του σοου είχαμε πάρα πολύ λίγο χρόνο. Αυτό προκάλεσε άγχος στην Άννα, άγχος σε όλους μας. Τρέχαμε όλοι πανικόβλητοι να προλάβουμε. Αυτό δημιούργησε εντάσεις, φωνές, πανικούς, για λόγια, για τη σειρά τραγουδιών. Έχω τόσες πολλές φορές τυπώσει αυτό το πρόγραμμα, δεν υπάρχει πουθενά στο σπίτι μου. Επειδή η Άννα είναι πάρα πολύ τελειομανής, όταν υπάρχουν τριγύρω της λάθη ή καθυστερήσεις, και νομίζω ότι εκνευρίζεται πάρα πολύ. Τανανανάζει η καρδιά. Δώσ' μου το κότσο. Στέκει στον δρόμο. Εσύ θα κάνεις από μέσα. 1, 2, 3 και μου σπάει τα αυτά μου κάνει. Εγώ μπορώ να δω, πώς το λένε, έτσι, αλλά... Όχι, εσύ ανησυχείς, πρέπει να βάλεις το Σπύρο, πρέπει να βάλεις τον ένα και χάνουμε όλο το παιχνίδι μπροστά. Οι πρόβες δεν αρέσουν σε κανένα. Το μόνο εύκολο πάντως. Ναι, ωραία. Γιατί ξέρω, μέσα μου τραγουδάει μέσα για να σου αλλάξω. Γιατί τραβάνει πάρα πολλές ώρες. Στέκει του δρόμου λοιπόν. Κάποια άκρη μου, άκρη μοναχός. Χαρίς και κρύβει. Είναι κουραστικές, διαφωνούμε, τσακωνόμαστε. Γιατί την προηγούμενη εβδομάδα και την προηγούμενη εβδομάδα και την προηγούμενη εβδομάδα με έχεις και σε κυνηγάω από πίσω. Εκεί καταρχήν είμαι μόνος μου με το πιάνο. Ξαφνικά από μια... Ναι ρε παιδί μου, εγώ δεν μπορώ να ακούω τι παίζει και σε τι ακόρντο είσαι και λέω.
Σε ψάχνω σε μια πόλη που φοβάμαι και εσύ είσαι αλλού. Με φιάλτες που κάνουμε αυτό το πράγμα, αφού ξέρεις ότι είμαι μουσικός. Θα σε ακολουθήσω. Ό,τι και να κάνω θα σε βρω. Αλλά γιατί να πρέπει να βρω εγώ εσένα και όχι εσύ εμένα. Σε ρωτάω, ποιος έχει προτεραιότητα? Παράτησε τα όλα και έλα να με βρεις. Η πρώτη μου συνεργασία με την Άννα Βύση ήταν το 2001 το καλοκαίρι στο Λονδίνο, όπου με καλέσαν να πάω να παίξω στον δίσκο το Χ. Υπάρχει χημεία, υπάρχει ενέργεια. Εσύ πες όπου θέλεις, εγώ θα σε πιάσω. Δεν με έχεις πιάσει μέχρι στιγμής. Τις προάλλες που πήγαινε Εν πάση περιπτώσει όμως, τις έχω βρει και απολαυστικές πολλές φορές και μέσα εκεί γίνονται διάφορες πλάκες. Εσύ πήγες λάθος. Θέλετε κάτι άλλο? Είναι βιολογικό. Χωρίς βούτυρο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι όλα χωρίς. Είναι σαν τρως αέρα. Ένα τίποτα. Πολύ ωραίο. Είναι ωραίο. Χωρίς βούτυρο, χωρίς γάλα, χωρίς γάλα. Θα πάρετε κι εσείς. Έτσι είναι αυτά τα βιολογικά. Όλα χωρίς, δεν καταλαβαίνω γιατί να φας μπισκότο, αλλά να το φας όλο χωρίς. Πολύ ωραίο είναι, πρόσεχε το δόντι σου μη σπάσει όμως. Πρόσεχε. Πού ήμασταν? Lasciatemi cantare. Καμία σχέση. Una chitarra in mano. Ωραία, ναι. Δεν σας αρέσει? Η ατμόσφαιρα είναι... Σωστός. Έτσι σε θέλω. Έξυπνο. Η ατμόσφαιρα... Είναι ο τόνος μου. Μ' αρέσει. Αγάπη μου. Έτσι, τέτοια, έλα, φτιάξε με! Πήγανε ένα στράκι κοπέλες, κατεβαίνω στην καλοκή γωνιά. Ναι, έτσι θέλω. Και κάνουμε ένα σόλο καφκάντρι και... Εμένα πάλι μ' αρέσουν οι πρόβες. Θέλω να δοκιμάζω νέα πράγματα, να συνδυάζω τα παλιά με τα καινούρια. Επαναλαμβάνω ότι αλλάζει κόσμο. Μ' αρέσει να αλλάζω ρυθμούς, ήχους στα τραγούδια μου, γιατί πιστεύω ότι ο κόσμος μετά από τόσο καιρό και από τις τόσες φορές που έχει ακούσει τα ίδια τραγούδια, ενδιαφέρεται να τα ακούσει με ένα άλλο τρόπο. Ειδικά για τα κλασικά μου τραγούδια. Πάλι στα χαμένα, όμως όλοι ζούμε. Πόσες φορές θες να με σκοτώσεις ή κάνω πλήχτη για να νιώσεις. Είναι επιλογή μου. Ξεκινάει η κιθάρα. Μακριά σου τα δω, σένα καταστρέφω τον αμερικανισμό. Πίσω να λανιστώ, όσο μυαλό μου είσαι, πάλι εσύ μόνο. Θα πάμε κόντρα κι όπου Είναι κάτι το οποίο μόνο ένας μουσικός που είναι από πίσω της το ζει. Και γίνεται αυτή η άθροιση μουσικής και ερμηνείας. Είναι κάτι μαγικό, ειδικά με την Άννα. Υπάρχει πάντα μια απόσταση μικρή. Εμείς πίσω βλέπουμε μόνο ένα σώμα να κινείται. Την κίνηση παίρνουμε ρυθμό, δίνουμε ρυθμό. Είναι απερίγραπτο. Για μένα είναι η απόλυτη ερμηνεύτρια. Τι να πούμε για την Άννα, εμείς, τι να πούμε εμείς για την Άννα. Δεν υπάρχει καλύτερος εργοδότης από την Ελλάδα. Δεν το συζητάμε. Λείψιμο μαέστρο. Μας δίνει πάρα πολύ καλά λεφτά. Κοινάμε πολύ πίνα, πολύ πίνα. Εμένα με πληρώνει πολύ καλά. Δεν ξέρω στα παιδιά. 7 ευρώ φανελάκια πιλαγή. Λογασμό σας δώσω, κάντε μου τη χάρη σας παρακαλώ. Πάρτε την κάμερα από εδώ. Πάρτε σας παρακαλώ την κάμερα. Πάρτε. Σάμε. Yes! Φέτος μαύρα νύχια θα ήθελα εσύ... Όπως είσαι. Μπορντό. Thank you. I love it too. This is one outfit.
Σοφία μου, φοράω σουτιέν σε αυτό. Είναι up to you. Εγώ αυτή τη στιγμή... Ωραία, δες, είμαι έτσι και σκύβω. Σκύβω. Μετά από τόσα χρόνια, τόσα ρούχα, τόσες αλλαγές, ακόμα το μεγαλύτερο μου βάσανο σε μια δουλειά είναι το τι θα φορέσω. Θα φαίνεται. Ίσως να πρέπει να βάλω μια μαλακιά σόλα από κάτω. Σε ποιο? Στο παπούτσι από κάτω λες? Όχι, από μέσα. Μέσα. Αλλά μου αρέσει, επειδή είμαι με κάλτσα. Δεν μ' αρέσει σχεδόν ποτέ τίποτα και έχω άγχος γιατί στη σκηνή θέλω και πρέπει να είμαι άνετη. Αυτό μου αρέσει να το Αν πάντως αποφάσιζα εντελώς μόνη μου, θα φόραγα ένα τζιν, ένα άσπρο t-shirt και θα έβγαινα ακόμα και εξυπόλυτη. 38, Εκείνο το κόκκινο παντελόνι, τι πείνα τράβηξα για να το βάλω. Ήταν το πιο μικρό νούμερο που υπάρχει στη γη. Και βέβαια στο τέλος της χρονιάς θυμάμαι κάποιος το όπλυνε κατά λάθος και από κόκκινο έγινε πορτοκαλί. Το εκδικήθηκα αγάπη μου το παντελόνι, το εκδικήθηκα. Μήπως να πει η μπλούζα μου. Με τη Σοφία πάντως φέτος το διασκεδάσαμε. Και η αλήθεια είναι πως με βοήθησε αρκετά γιατί με έντυσε πιο απλά, πιο εύκολα, ωστόσο όμορφα. Τι ζώνη έχουμε που καλύπτει αυτό εδώ? Δουλεύω ως στυλίστρια, τρέχω, κουβαλάω πολλά ρούχα, πέφτω κάτω. Μ' αρέσει, είμαι χαρούμενη. Απ' τη μία δεν θεωρώ ότι είναι μια δουλειά η οποία, ξέρεις, απαιτεί βαθιά σκέψη, αλλά με κάνει χαρούμενη γιατί ξέρεις, πίστευα ότι θα γίνω ηθοποιός και θα διαφάζω και θα νιώθω και θα κάνω και ήμουν αντιστοιχισμένη. Τουλάχιστον έχω βρει κάτι το οποίο μου αρέσει να κάνω. Let's see the gold quickly. Gold stand over there and come out. And do the thing. That's the outfit! Και η ζώνη και η μπλούζα θα την κάνω πολύ πιο χυμένη, θα σου σκίσω 5 και θα φεύγουν όλα. Έχει πλάκα, μ' αρέσει. Μοντά! Εντάξει, ωραία. Πάω για ποδήλατο. Λοιπόν, δεν θα αργήσω. Ωραία, εντάξει. Εδώ και πολλά χρόνια η γυμναστική για μένα έχει γίνει πλέον μια απαραίτητη και καθημερινή υπόθεση. Αλλά γίνεται πιο έντονη και πιο συχνή πριν από μια καινούρια μου δουλειά. Βαριέμαι πάρα πολύ να κάνω γυμναστική. Σε όλο το εργοσκήνιο είναι και ξανά το εργοσκήνιο και κατηγορώ σιγά σιγά και πάμε πάνω. Εδώ είναι το μικρότερο μου σπίτι. Ένα δωμάτιο που έχω φτιάξει για να έρχομαι και να κρύβομαι. Όχι ακριβώς, να ετοιμάζομαι. Αυτό που με περιμένει στη σκηνή δεν είναι πάντα όσο ευχάριστο φαίνεται. Βγαίνοντας εκεί πάνω είμαι έτοιμη να αντιμετωπίσω μια σκληρή κριτική πολλές φορές γιατί ξέρω ότι περιμένουν το καλύτερο από μένα. Σκοτώνομαι στη δουλειά για να το πετύχω όλο αυτό. Κάθε χρόνο θέλω να λένε η Βύση είναι καλύτερη φέτος, είναι πιο γυμνασμένη, είναι ξέρω εγώ αδύνατη. Είναι ένα άγχος αυτό και μία πρόκληση ταυτόχρονα για μένα. Δεν το κάνω. Αυτό με κάνει πιο καλή, πιο φρέσκια και να συνεχίζω να υπάρχω με τον τρόπο που εμένα μου αρέσει. Σαν άνθρωπο και σαν γυναίκα. Έχω παχύνει λίγο εδώ, πρέπει να το χάσω. Το μικρόφωνο εκεί πρέπει να δείχνει... Για my microphone! Where's the microphone? Εγώ σε σένα δεν είμαι τίποτα. Boom, ba, boom.
And the whole stage is doing that. Boom, bah, because they feel it with you. Yeah. I measured it, Christina mo, and it comes to 1 hour. You don't want me to do 1 hour show. You want me to do 50 minutes, right? If you want to do a 1 hour show, I don't care. Apply as long as everybody knows and the timing is right for the show. Well, I'm trying so far to do. Yesterday, because he said my timing. He's like, I can't stick to the timing, and I said, okay, don't do 48 minutes. If you need 51 minutes, I don't care. As long Yeah, as I might need 55, as well. Yeah. Άννα! Έλα ρε! Πάμε! Πάμε! Ζώων, προφανώς δεν ακούς καλά. Είναι καρδέλας, αν δεν σας αρέσει, ουστ. Εδώ θα έβριζε πολύ, What is this, έλεος. Επειδή είστε 15 χρονών δεν σημαίνει πως δεν είναι ωραίο το τραγούδι. Κάθε αδιαστικό σου φαίνεται όμορφο στον άνθρωπό σου, οπότε έλεος. Βάλτε λίγο μυαλό, έχετε καταντήσει εντελώς τράσι σαν άτομα. Εκείνο το βράδυ με έπιασε μια ημικρανία, νόμιζα δεν την παλεύω, όλα μου φαινόντουσαν μάτια και ευτυχώς μου λέει Σοφία πάμε να κάνεις ένα διάλειμμα. Πήρα, βρήκα μαλακά, πήρα. Ψωνίσαμε πράγματα, θυμάμαι, κάναμε σχέδια, τι θα μαγειρέψουμε. Μου φαίνεται ότι θα κάναμε πρασόπιτα. Α, θα κάνουμε σκος. Όπα. Θα κάνω σαν ψητή πατάτα, σαν βραστό. Πώς το χειριστείς εσύ αυτό? Ξέρουμε, το έχουμε πάρει πολλές φορές. Τη βράζουμε. Αυτό όλο? Ναι. Όχι, κόβεις κομμάτια και το βράζεις. Έχω κουραστεί μια ζωή να ταλαιπωρούμε με αυτό που λέγεται καλή διατροφή. Αυτό το έχεις δοκιμάσει, Σοφία, να τρελαθείς? Και νιώθω σαν χαζή μετά από τόσα χρόνια να έχω ανακαλύψει επιτέλους ότι μπορεί κανείς να φάει τα πάντα και βασικά ακολουθώ ένα νόμο. Σοφία, να πάρουμε παντζάρια. Δεν τρώω τηγανιτά, δεν τρώω άσπρη ζάχαρη, δεν τρώω αλεύρι. Γενικά δεν τρώω επεξεργασμένα φαγητά. Είσαι σίγουρη, γιατί να πάρεις τώρα? Και θα μου κόψει, ξέρεις ποιο θέλω να φάω, αυτό τη μέση θέλω. Δες το τώρα και πες ότι το έχεις φάει. Πάντως παίζει να είμαι και παρανοϊκή με το φαΐ, έτσι, γιατί υπάρχουν περίοδοι που μπορώ να τρώω τον άμπακο και περίοδοι που στερούμε τα πάντα. Εντάξει, δεν λέω, είναι η δουλειά μου, αλλά είναι καταπίεση ρε γαμώτο. Αχλάδι μαρμελάδα. Πρασόπιτα. Ωραία. Σκέψου τώρα ότι δεν θα ξαναφάς ποτέ πατάτα τηγανιτή και την αληθινή μιλάω, όχι την ψεύτικη. Αυτό το πράγμα που μυρίζει τόσο ωραία με την ρίγανη από πάνω για τη φέτα να λιώνει και αυτό και να δω και τα μπιφτέκια και τους κεφτέδες και τα αυτά. Πω, τρελαίνομαι για το φαΐ. Σε ψάχνω για να βρω τον εαυτό μου, όπως ο ψεύτικος Δεκέμβρης στο παλτό μου. Σε ψάχνω να σου πω πως αγαπώ. Τι έπαθες? Ας μην ξέρω αγάπη τι είναι. Αγάπη τι είναι. Αγάπη τι είναι. Αγάπη είναι ο υδρότας στο πλούσιο σου. Ξεπαγώνεται τα φύλλα και η τα πρασόπιτα που φτιάχνεις στο σπιτάκι σου. Τα τρίβεται ανάμεσα στις παλάμουσες για να πω που έχει μεγάλη διαδικασία αυτό, δεν αντέχω. Γουστάρω, θα θέλω να περνάω ώρες μαζί σου. Φτιάξουμε μια ωραία ελληνική σαλάτα. Όχι, θα περάσουμε εδώ, θα δεις και ωραία τι bonding ωραίο που είναι αυτό με κόρη και μάνα. Βαριέμαι πάρα πολύ. Χρειάζεται να την κάνουμε μεθαύριο. Εγώ θα φάω ένα μήλο. Δεν ξέρω, πόσες σερβίδες έχει το μήλο. Έχεις πρεμιέρα σε λίγο καιρό. Φέρω το μισό. Πάμε να κάνουμε μια παγωτόπιτα. Τρέχα. Η μαμά σου τι κάνει? Πάρτε τηλέφωνο, έλα πάρτε για ένα τηλέφωνο. Της πούμε ότι κάνουμε πρασόπιτα. Για πάρε. 7. Ναι. Δεν τα μου κάνεις ξύπνια τέτοια ώρα. Παίζω περίμενα. Και εμείς! Η κόρη μου άσχετη. Θα σε σκίσω σήμερα. Άσε που κλέβει. Αχ, το παγωτό πρέπει να καταλάβω. Πέταξες! Όχι, περιμένω να έρθεις. Δεν ακουμπάω τίποτα. Τι πέταξες? 5 τριφύλι. Τριφύλι, έτσι. Πώς λέγεται? Παναθηναϊκός. Αυτό μπορεί να σου κάνει. Και επειδή σ' αγαπάω θα σου το δώσω. Τι μου κάνει? Ναι, αλλά δεν έχεις ένα παλαντέρ. Σακαλάκα μπινγκ μπινγκ. Σε έχω κερδίσει τόσο άσχημα. Το ξέρω, είναι αστείο. Που καλύτερα να μην μετρήσουμε.
Πάμε για το επόμενο. Μία δεύτερο. Άλλη μια φορά που αισθάνομαι. Όταν ήσουν μικρή μου μάθαινες γυρίσματα. Για να σε βρω. Μπρο. Και εσύ μου μάθαινες να κάνω ποδήλατο, θυμάστε ρε, περνάγαμε. I love you, mommy. I love you too, baby. Θυμάσαι μια φορά που σε έβγαλε πάνω στη σκηνή. Με έβγαζε εσείς από ήμουν μικρή και γελάγαμε ο κόσμος. Είμαστε δυο φιλαράκια, σούπερ αυτοκόλλητα. Είμαστε δυο φιλαράκια που αγαπιόμαστε τρελά. Κόλλατο. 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 So won't you please be my little baby. Ωραία προσώπητα, πολύ. Πήγαινε στη σαγκάκι. Κάνε μου λίγο την πλατούλα μου. Κουράστηκα. Δεν θέλω να τραγουδάς, θέλω να έρθεις μαζί μου στη Νέα Υόρκη να κάνουμε παρέα, να με προσέχεις, να μου μαγειρεύεις. Προσώπητες. Προσώπητες. Ναι. Και να... Αυτά. Θα δουλεύεις εσύ για μένα? Ναι. Και θα με ταΐζεις? Ναι. Αλλά δεν τρως τίποτα. Αυτό, φτηνή θα με. Φτηνή. Δεν χρειάζεται να δουλέψουμε πολύ. So won't you please be my little baby. Ο χρόνος με κυνηγάει από πίσω πια. Οι μέρες γίναν νύχτες και οι νύχτες μέρες. Press conference δεν κάνουμε. Γιατί θα έχουμε όλα τα κανάλια και όλους τους φωτογράφους στην πρεμιέρα. Τραβάνε την έναρξη σας δηλαδή και γεια σας. Okay. Έχω άγχος, έχω φόβο, 100 πράγματα στο κεφάλι μου, να γίνουν όλα σωστά, να θυμηθώ τα λόγια, τις χορογραφίες, τα τεχνικά, τη σκηνή, τους συνεργάτες. Πάντως, όσο προγράμματα και να κάνω ακόμα, όσες πρεμιέρες και να έρθουν μπροστά μου, ευτυχώς νομίζω πως θα έχω πάντα την ίδια λαχτάρα και την αγωνία. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Χρόνια το κάνω. Μπορεί να είναι και η 50η μου, 60η μου δουλειά. Και αναρωτιέμαι πάντα, δεν θα βαρεθώ. Έχω φρικάρει πολλές φορές στη ζωή μου, I'm sure. Και έχω πει τέρμα. Δεν ξανακάνω άλλο show, κουράστηκα. Λάθος. Yay. It's the best group, dance group that I've ever had. Really? Yeah, I worked with, yeah. Amazing. Όλα. Τα ρούχα τα είδες? Bon τα ρούχα είναι ναι. Κάθε νέο show που κάνω είναι τέτοια λαχτάρα μου να βρω τραγούδια. Πέφτω με τα μούτρα μέσα στον κόσμο της μουσικής. Με αγάπη από μένα για σένα. Και θα ξαναπώ ένα ρεφρέν και τελειώσαμε. Μια χαρά. Θέλω να πω και εκείνο, θέλω να πω και τ' άλλο. Το λαϊκό. Ό,τι υπάρχει ωραίο θέλω να το πιάσω και να το λιώσω. Τα παιδιά πότε θα βγουνε? Μία η ώρα βγαίνουνε νύχτα? μία. Τα. Αν δεν πω, μην μπει κανένας. She's in front of the ledge here. She plays the first part, then it goes faster. Then she walks. Γίνεται ένα fast beat. Το βγάζει, το βάζει κάτω και εδώ να πάει και να καθίσει όλο το show. No one's ever gonna see it. Σε θέλω. 3 χτυπήματα. But I will tell you, Costa, go now for guitar. Okay.
Okay. Oh my God. Are we kidding around now? Oh, this is not nice, but This is what it's about. to do. But it's like a statue. This is like, no, this is a miracle of the nature. Έρωτα ή πόλεμο. Έρωτα ή πόλεμο. Okay. Βόηθαμε λίγο με την νότα εκεί. Ναι. Έρωτα. Άμα πεις εντάξει. Ναι. Thank you, Αντώνη. No. What time is it? 12 και 4 θα σας πάμε για τις δηλώσεις. Για 5 λεπτά. Για 5 λεπτά. Βλέπω την ίδια φλόγα μέσα του και ομολογώ ότι έχω και εγώ την ίδια φλόγα για τη μουσική ακόμα. Εγώ αισθάνομαι πολύ τυχερός που είμαι μαζί με την Άννα και ξανασαντιόμαστε μετά από 13 χρόνια. Η φλόγα δεν έχει σβήσει και είναι πάντα ζωντανή. Με αυτή την συνεργασία αισθάνομαι ότι αλλάζει κάτι ακόμη και προς το καλύτερο. Και είμαι τυχερός που ξαναλέω με την Άννα μαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Σάκη μου. Πώς αντέχεις 35 χρόνια να κάνεις αυτό το πράγμα, πες το μου. Δεν μπορώ να σκέφτομαι τι να πω αν δεν έχω μπροστά μου το πρόγραμμα. Αγγελέ, θα αρχίσουμε. Μα κοιτάξτε φωτογραφίες, γιατί και εγώ τι θα έχω μπροστά μου, δηλαδή να κοιτάω. Έχω τόσες πολλές φορές τυπώσει αυτό το πρόγραμμα, δεν υπάρχει πουθενά στο σπίτι μου. Έχω άγχος, έχω φόβο, 100 πράγματα στο κεφάλι μου, να γίνουν όλα σωστά, να θυμηθώ τα λόγια, τις χορογραφίες, τα τεχνικά, τη σκηνή, τους συνεργάτες. Oh my God. Πώς αντέχεις 35 χρόνια να κάνεις αυτό το πράγμα, πες το μου. Την αγαπάω αυτή τη δουλειά. I love you. Μ' αρέσει το show, μ' αρέσει το live. Είμαι αυτό που λέμε performer. Δεν ξέρω αν υπάρχει ερμηνεία στα ελληνικά, γιατί το διασκεδάστρια δεν μ' αρέσει. Είσαι υπεύθυνη για το πώς θα αισθανθεί ο άλλος. Αυτό δεν είναι εύκολη δουλειά.
ναι τελικά. Ευτυχώς που νιώθω ακόμα ανησυχία, άγχος, αγωνία. Γιατί αυτά τα πράγματα είναι που με κάνουν να νιώθω ακόμα ζωντανή. Δεν είναι ανάγκη κάθε φορά να σκέφτεσαι το show ή πώς τα μάτια σε βλέπουν. Έτσι κι αλλιώς πιστεύω ότι κανείς τραγουδάει με την ψυχή του και όχι με τη φωνή του. Η φωνή είναι το μέσον, αλλά η πηγή είναι η ψυχή. Αν με ρωτήσει κανείς ποια είναι η πιο δύσκολη περίοδος της ζωής μου, θα έλεγα από το 2007 μέχρι το 2009. Και τι δεν έγινε. Θέλανε να ξεφτυλίσουν το όνομά της. Κατάσχεση. Πώς η Αναβίση έφτασε να κινδυνεύει να τα χάσει όλα. Μάρωσαν τον Καρβέλα. Απλή φράση, αλλά άντε να την περάσεις. Είχα πάθει πολύ μεγάλο σοκ. Εγώ χτυπούσα το κεφάλι μου στον τοίχο. Και υπήρξαν και εντάσεις μεταξύ μας σε αυτή την περίοδο, έτσι. Παιδιά, με πονάει αυτό. Και είπα ότι θέλω να φύγω. She walked in here and she was telling us about how she wanted to be a rock singer. How do you call this studio? How do you call it? Do you have a name? LP Studio. Why LP? Ladani Productions. Ύστερα από 27 χρόνια, για πρώτη φορά, δίσκος χωρίς Καρβέλα. Και έρχεται το Summer. Hi, baby! Μήπως να μην έρθεις, του έλεγα στη συναυλία, μην κουραστείς. Απλά είδα μια φιγούρα, μια σκιά, να πέφτει. I leap of faith, you want more. Close your eyes, just let go. Give it up, don't look back, don't tell. We are